Συνεχίζουμε από εκεί που μείναμε γιατί έκανα βλακεία. Ο πράσινος κήπος. Έχω τρεις κόσμους. Μια θάλασσα, έναν ουρανό και έναν πράσινο κήπο. Τα μάτια σου. Θα μπορούσαν τους διάβαινα και τους τρεις να σας έλεγα που φτάνει ο καθένας τους. Η θάλασσα ξέρω, ο ουρανός υποψιάζομαι. Για τον πράσινο κήπο μου μη με ρωτήσετε. Μια καλημέρα από πολύ μακριά. Θα μοιάζω, είναι αλήθεια, σαν ένας μικρός μεθυσμένος ανάμεσα σε αυτό το στερέωμα. Όμως ακούστε με, η λέξη αδελφός ξεπεράστηκε και η λέξη ειρήνη και η λέξη αγάπη. Σας στέλνω από το μέλλον αυτό μου το ποίημα. Στο μέσο της γης κρεμώ ένα άστρο. Ολονυχτία. Δεν με κατάλαβες. Όλη τη νύχτα ήμουν απλάι σου. Προσπαθούσα να κλείσω τα παράθυρα. Πάλευα όλη τη νύχτα. Ο αγέρας επέμενε. Άπλωσα τότε τις παλάμες μου πάνω σου σαν δυο φύλλα ουρανού και σε σκέπασα. Έπειτα βγήκα στον εξώστη και κοίταζα δίχως χέρια τον κόσμο. Χάος. Τίποτα νεότερο κι από εδώ, την κορφή του βουνού που είναι γύρω το κόσμος όλος δικός του. Από όλα τα γύρω σημεία του, άδειες κατεβαίνουν οι μπάντες του ουρανού. Σε ένα βάθος σιωπής απροσμέτρητο, μόνον η καρδιά μου ακούγεται, όπως ένα ρολόι σε άδειο σπίτι. Έξοδος κινδύνου. Όταν οι ιδέες θα ξαναγίνουν ιδέες, γιατί και αυτό μπορεί να γίνει αλλά σε μακρινούς καιρούς, όταν θα ξαναρχίσουν οι μορφές να διαχωρίζονται από το χάος, όταν οι έννοιες θα αποκτήσουν τη στερεότητά τους, όταν οι λέξεις θα ονομάζουν συγκεκριμένα πράγματα, τότε θα πάψει και ο πλανήτης μας να ταλαντεύεται πότε από εδώ, πότε από εκεί, πάνω στον άξονά του. Να ρωτήσω, μετά 50-100 χρόνια θα ήθελα να μου δινόταν το προνόμιο να βγάλω μέσα από ένα παράθυρο το κεφάλι μου, να ρωτήσω με μια διακριτικότητα έρηνη, να μου υπούν αν χρειάστηκε στο μεταξύ η αγάπη μου στον κόσμο.
Θα διαβάσω, Λένα. Στην τύχη. Ο ουρανός και η γης με τίμησαν με τον πόνο. Το έμαθα αργότερα, όταν κατάλαβα πως το καλύτερο φως γίνεται από το σκοτάδι. Μετά που ξεχύλισε μέσα μου η ποίηση και αρχίσαν να ανάβουνε κεριά από χρόνο. Είμαστε θάλασσα, κάτι σαν δυο κόσμοι παράλληλοι. Αυτό τώρα είναι δύσκολο να το κάνω.